Λάσλο Κλέιν Χέσλερ, όπως είναι το όνομά του, θα τον μπερδέψουμε, αλλά είναι ένας παίκτης που νομίζω ότι θα αφήσει το στίγμα του στο ελληνικό πρωτάθλημα. Νέο μεταγραφικό απόκτημα του Παναθηναϊκού εδώ και λίγες μέρες, αλλά ακόμα δεν τον έχουμε δει. Τον άνθρωπο είχε ένα θέμα με ίωση. Την αδυναμία μου στους παίκτες του κεντροευρωπαίους, όσοι δεν την ξέρετε, θα τη μάθετε. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Τσέχοι, Πολωνοί, Ούγγροι, Αυστριακοί. Είναι όλη τιμή. Και πάμε να δούμε τι περιμένουμε από αυτόν τον βραχύσωμο χαφ. Ένα πολυεργαλείο. Ένα παίχτη ο οποίος μπορεί να κινηθεί πολύ καλά σε τρεις θέσεις και να λύσει τα χέρια του Γιωβάνοβιτς στο 8, στο 10 και αριστερό εξτρέμ. Ένας ποδοσφαιριστής, λοιπόν, όπου η χρηματιστηριακή του αξία, όπως βλέπουμε αυτή τη στιγμή, είναι στα 2 εκατομμύρια. Το πικ του, σύμφωνα με την σελίδα εδώ, Transfermarkt, που μας βοηθάει, ήταν κάποια στιγμή, είχε φτάσει στα 3 εκατομμύρια, τον προπέρσινο Ιούλη του 2021, ποδοσφαιριστής με πολύ καλές παραστάσεις. Έφυγε από την Βιντεώτον με πρωτάθλημα και κύπελο. Η Βρέμη, όταν τον απέκτησε, ξοδεύοντας όχι κάτι αμαναμάν, 205 χιλιάρικα όταν τον πρωτοπήρε, δεν τον εκμεταλλεύτηκε η Βέντερ. Ήταν οι χρονιές που κοιτούσε αρκετά μεγαλύτερα πράγματα σε σχέση με τώρα, που παλεύει να σωθεί τα τελευταία χρόνια στην Bundesliga. Τον έδινε διαρκώς δανεικό. Η Αστάνα ήταν αυτή που εκτίμησε το ταλέντο ενός ποδοσφαιριστή που είναι ορισμός του ποδοσφαιριστή. Τρέχω για την ομάδα, παλεύω για τον προπονητή, αλλά συνάμα προσφέρω και πράγματα ουσιαστικά, δηλαδή γκολ, πολύ καλό μακρινό σουτ, κρατήσω το αυτό από τον Κλέιν Χέστρελερ, θα δούμε γκολ από τον Μαγιάρο, ο οποίος ρίζωσε στην Αστάνα, εκεί πήγαινε ως δανεικός η Αστάνα, τον πήρε κάποια στιγμή με μεταγραφή, πήρε τα πρωταθλήματά του στο Καζακστάν. Η Όσιγεκ κάποια στιγμή της έκανε το κλικ, είχε τελειώσει και το συμβόλαιό του, τον πήρε ως ελεύθερη μεταγραφή για να έρθει τώρα ο Παναθηναϊκός και να τον πάρει με περίπου 500 χιλιάρικα. Μεταγραφή πολύ χρήσιμη, ουσιαστική, κομβική, χωρίς τυμπανοκρουσίες, χωρίς πολλές φανφάρες. Αυτές οι μεταγραφές εμένα προσωπικά μου αρέσουν. Είναι παίχτης, το ξαναλέμε, που τον μπαίνει σε full ρυθμό στην Κροατία. Να πούμε ότι στο πρώτο μισό ο Κλέιν Χέσλερ σε 20 μάτς μαζί με τα προκριματικά για το Conference League είχε σημειώσει 8 γκολ και 4 ασίστ. Είπαμε, έχει πολύ καλό πόδι, έχει καλή ταχύτητα, θα βοηθήσει τους πράσινους σε αρκετά μέτωπα εκεί που το χρειάζεται μετά την απουσία και του Τρουγκέ. Με τα εξτρέμ ακόμα δεν έχει αντικατασταθεί εκεί ο Αετόρ, βέβαια, στην δεξιά πλευρά. Ποδοσφαιριστής με παραστάσεις, ποδοσφαιριστής όπου είναι στα θέλω σίγουρα του Γιωβάνοβιτς, ποδοσφαιριστής διεθνής, να το πούμε και αυτό, με την Εθνική Ουγγαρίας έχει κάνει ήδη 44 συμμετοχές, όπως βλέπουμε, διορθώνω, με 3 γκολ, διεθνής από το 2015. Και μέσα σε όλα, για να βάλουμε και την σούμα και να κλείσουμε όλο το πακέτο για τον νέο μέσο εξτρέμ του Παναθηναϊκού, ο άνθρωπος δεν τραυματίζεται. Είχε ένα κακό φεγγάρι σε αυτό το κομμάτι. Κάπου εκεί το 17-18 είχε κάνει μια χείριση στο γόνατο, είχε μείνει 6 μήνες. Αλλά από εκεί και μετά, απολύτως τίποτα. Είναι μάχημος, είναι παίχτης ο οποίος δύσκολα χάνει παιχνίδια. Λάσλο, λοιπόν, Κλέιν Χέσλερ. Πάμε και στην τελική βαθμολογία, έχοντας βέβαια πάντως στο μυαλό μας ότι καθρέφτης είναι το γήπεδο, εκεί όλοι πραγματικά αξιολογούνται, αλλά στη δικιά μας βαθμολογία ο Λάσλο θα πάρει 4,5 αστεράκια.